νομίζω είναι η πιο μεγάλη στιγμή για όλους μας και σε μια χρονιά που ήταν μεγάλη περιπέτεια για εμάς, καταφέρουμε να χαμογελάσουμε και να το ευχαριστηθούμε. Το περιμένατε? Ναι, το περίμενα. Είχατε συγκρατημένους όμως πάρα πολύ παρόλα αυτά. Νομίζω ότι θα πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι πάντα, αλλά από εκεί και πέρα υπήρχε πολύ μεγάλη πίστη μέσα στα αποδυτήρια και είναι πολύ σημαντικό ότι το είδαμε και στον αγωνιστικό χώρο αυτό. Αυτές τις στιγμές νομίζω ότι τις κρατάς για μια ζωή. Συγχαρητήρια σε όλους. Και σε εσάς, σε όλους. Μπράβο. Τι να πούμε, δεν περιγράφεται με λόγια. Μίλησα και πριν. Είπα ότι όταν βλέπεις όλο αυτό το πράγμα εδώ, τα λόγια χάνονται. Το μόνο που αισθάνεσαι είναι ευτυχία και περηφάνεια που είσαι μέλος αυτής της ομάδας. Ήμασταν μια ολόκληρη πόλη εναντί 11. Δεν υπήρχε περίπτωση να χάσουμε. Κρατάω πάντα χαμηλούς τόνους, αλλά αυτή τη χαρά νομίζω ότι δικαιούται όλη η πόλη μας. Και για να μην το επεκτείνω και περισσότερο στη Θεσσαλία. Είναι πολύ σημαντική νίκη. Είναι μια νίκη που καλώς ή κακώς έρχεται μετά από πικρές στιγμές φέτος και πρέπει όμως να κρατήσει μόνο 24 ώρες. Αυτό είναι το χειρότερο απ' όλα. Πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι. Έχουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι την άλλη εβδομάδα. Πρέπει να πάμε σε αυτό το δύσκολο παιχνίδι με μια πολύ μεγάλη ομάδα όπως είναι η Καλαμαριά, να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να εξασφαλίσουμε την παραμονή μας. Η ομάδα μας νομίζω δικαιούται να παίζει σε αυτά τα μεγάλα σαλόνια. Σίγουρα είναι ευτυχισμένοι μετά από 22 χρόνια. Έγινε κάτι το ανεπανάληπτο. Εγώ βέβαια ήμουν αισιόδοξος ότι οπωσδήποτε μετά από 2 φορές, η τρίτη και τυχερή, νομίζω κατακτήσαμε επάξια το κύπελο. Συγχαρητήρια σε όλους τους συνεταιριστάς που συνεδρίασαν σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία. Πρώτα στους ποδοσφαιριστάς, στη διοίκηση, στον προπονητή και αξίζουν μεγάλα συγχαρητήρια αυτός ο υπέροχος κόσμος του Φιλάθλους. Για ακόμα μία φορά συγχαρητήρια και εύχομαι την Κυριακή, το πρωτάθλημα που έρχεται την επόμενη Κυριακή, να χαρούμε όπως τη σημερινή ημέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά όλοι και συγχαρητήρια σε όλη την Λάρισα για αυτή την ωραία βραδιά που μας χαρίζει σήμερα απόψε η ομάδα μας. Συγχαρητήρια σε όλους. Τρίτη και τυχερή όπως το είπαμε. Η ιστορία όντως επαναλαμβάνεται και πιστεύω ότι αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους μας. Δεν θέλω να αναφερθώ σε κανέναν. Το κύπελο ανήκει σε αυτήν τη Λάρισα, σε αυτούς που αγαπήσαν και πιστεύουν. Συγχαρητήρια πάλι σε όλους. Είναι μια γιορτή για απόψε για μας. Ήταν κάτι που το περιμένατε? Προσωπικά εγώ το είχα δηλώσει και το πρωί. Περίμενα και την κατάκτηση του κυπέλου αλλά και το σκορ ακριβώς, το 2-1. Πιστεύω ότι η μέρα έχει ξεκινήσει πολύ καλά από το πρωί για μας. Εσάς ποια είναι τα συναισθήματά σας? Βλέπουμε η ιστορία να επαναλαμβάνεται. Έτσι ακριβώς, συμφωνώ και εγώ με τον κύριο Πλίτση. Αν και δεν παίξαμε καλό ποδόσφαιρο, σημασία έχει ότι κερδίσαμε, σημασία ότι πήραμε το κύπελο για δεύτερη φορά και αυτό είναι που μετράει. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο σε όλο τον κόσμο, στην ηρωική, στην ωραία ατμόσφαιρα που κάνουν εδώ και πιστεύω ότι θα είναι μια μέρα ακόμη η οποία θα γραφτεί στην ιστορία της ομάδας της Λάρισσας. Η Λάρισα είναι μεγάλη ομάδα. Η δεκαετία του 80 ήταν μια πάρα πολύ καλή δεκαετία. Θα ξανάρθουν τέτοια χρόνια. Μετά από 22 χρόνια ξανά το κύπελο στη Λάρισα. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα εκτός κέντρου που να έχει πάρει 2 κύπελα, να έχει πάρει πρωτάθλημα, να έχει παίξει το UEFA. Ξανά θα είμαστε στην Ευρώπη την Κυριακή όλοι μαζί στην Καλαμαριά για να κερδίσουμε και αυτό το μάτς. Συγχαρητήρια σε όλους, συγχαρητήρια στη διοργανώτρια αρχή, συγχαρητήρια στους παίχτες, στη διοίκηση και πάνω απ' όλα στους φιλάθλους. Και βέβαια οι προπονητές που κάναν το καλύτερο έργο. Θέλω να πιστεύω ότι από εδώ και πέρα για τη Λάρισα θα είναι μια διαφορετική πορεία την οποία θα κάνουμε όλοι από τη νέα χρονιά. Συγχαρητήρια.
φτάσαμε μέχρι εδώ και πήραμε ξανά το κύπελο. Η πιο ευτυχισμένη στιγμή της Λάρισσας εδώ και 20 και πλέον χρόνια. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή που ξαναγράφονται λαμπρές σελίδες για την ΑΕΛ, για τη Θεσσαλία, για τη Λάρισα, νιώθω την ανάγκη να ευχαριστήσω όλους τους ποδοσφαιριστές, τους φιλάθλους, τους παράγοντες που αγωνίστηκαν και ξανασηκώσαμε την κούπα και ξανάρθε η δύναμη, το κουράγιο για ένα νέο ξεκίνημα για μια λαμπρή ιστορία τα επόμενα χρόνια στον νομό, στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Όλους τους ευχαριστώ. Τρομερή στιγμή, μεγαλύτερη στιγμή μέχρι τώρα στην καριέρα των περισσότερων παιδιών από την ομάδα. Αλλά η χαρά θα κρατήσει, πιστεύω, μόνο για σήμερα, γιατί πρέπει να κλειδώσουμε και την παραμονή την επόμενη εβδομάδα και είναι πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι το μεθαυριανό. Ήταν κάτι που το περιμένατε, ήσασταν σίγουροι από πριν για την νίκη αυτή τη σπουδαία? Δεν μπορείς να είσαι από την αρχή σίγουρος, κυνηγάς. Πιστεύω ότι σε αυτή την ομάδα ο πιο εφικτός στόχος και τρόπο για να κατακτήσει είναι το κύπελο. Φτάσαμε 2 χρονιές κοντά. Σήμερα ήταν η τρίτη και πιστεύω και πιο φαρμακερή. Χάρηκα πάρα πολύ που η πόρη αυτή γλεντάει. Νομίζω το δικαιούται. Έχετε γράψει πολύ μεγάλη ιστορία. Εμείς είμαστε 3 χρόνια μαζί σας και έχουμε να μείνω πολλά ακόμα. Όχι μόνο για τις σημερινές χαρές, γιατί η διαδρομή αυτή της πόλης σε όλους τους τομείς. Έχει ομάδες μπάσκετ στην αλφαεθνική, ομάδες ποδοσφαίρου με διακρίσεις. Εύχομαι αυτό το παράδειγμα που δίνεται όλα αυτά τα χρόνια να το πάρει και η υπόλοιπη Ελλάδα. Συγχαρητήρια. Δεν είναι τυχαίο ότι λένε ότι είμαστε στο κέντρο της Ελλάδος. Να είσαστε καλά.